Γεια σας παιδιά, Greek Rider Δάρας εδώ. Όπως βλέπετε είμαι μαζί με τον Γιώργο. Τον Γιώργο δεν τον έχετε γνωρίσει ακόμα. Βέβαια υπάρχει ένα βιντεάκι που έχει τραβηχτεί. Είναι και ο Γιώργος μέσα. Δεν το έχω ανεβάσει ακόμα. Δεν έχει φτιαχτεί στο μοντάζ ακόμα, γι' αυτό δεν το έχω τελειώσει, δεν το έχω ανεβάσει. Είναι το πρώτο μου vlog στη Foloi και με διάφορες μηχανές, θα το δούμε στην πορεία δηλαδή. Τώρα είμαστε μαζί με ένα XT 600 του φίλου μας του Γιώργου εδώ πέρα. Γεια σας παιδιά. Ωραία. Πάμε μια βολτούλα μέχρι το Κατάκολο, όποιος γνωρίζει. Να πούμε δύο πράγματα. Θέλω να σας πω κιόλας για την τελευταία μου βόλτα, το vlog, δηλαδή αυτό που σας είπα ότι έχουμε ετοιμάσει. Δεν το έχω φτιάξει ακόμα το βίντεο. Είχαμε μερικά προβλήματα. Στην πορεία μόλις ξεκινήσαμε, μετά από λίγο έπαθε μια ζημιά η μηχανή δικιά μου. Ατυχία μεγάλη, αλλά εντάξει, τέλος πάντων δεν πειράζει. Ακόμα δεν το έχουμε φτιάξει. Όλα κομπλέ, γυρίσαμε. Την πήγα τελικά στο συνεργείο. Είπαμε ότι θα είναι και καλά μπουζιά ή κάτι με πολλαπλασιαστές, γιατί κάτι ρεύμα ήταν. Τα αλλάξαμε όλα. Τελικά το σφάλμα που έβγαζε ήταν στο τέταρτο κύλινδρο και ακόμα δεν το έχουμε φτιάξει. Κάτι είναι με τον ψεκασμό στο τέταρτο κύλινδρο. Ή έχει ρουφήξει βαλβίδα ή έχει ρουφήξει βαλβίδα, δεν το γλιτώνουμε τελικά. Εντάξει, ατυχία αυτό, δεν πειράζει, συνεχίζουμε βέβαια. Εν τω μεταξύ, αυτός είναι που με έσπρωξε κιόλας παιδιά στο βίντεο. Μην τα μαρτυράς όλα. Πραγματικά θα το δούνε. Θα δούνε τι έγινε. Σιγά σιγά όλα στην ώρα τους. Σωστός. Πάρε κερατά, πως μένεις έτσι? Έλα ρε. Με τρόμαξες. Σώπα ρε. Μας άσεσαι από τέτοια. Καλά, μπαίνω λιγάκι πιο άγρια εδώ πέρα, αλλά εντάξει, τέλος Τώρα πάντων. τι μου λες? Τότε τι μου λες ρε φίλε? Έχει ωραία μέρα για βόλτα πάντως. Ωραία ήταν, δηλαδή άμα είχαμε και το κάπα. Φίλε, άμα είχαμε και το κάπα δεν θα πηγαίναμε εδώ πέρα. Ναι εντάξει ρε παιδάκι μου. Καλό θα ήταν να παράγαμε μια κυπαρισία, ξέρω εγώ. Να πηγαίναμε κάπου λιγάκι πιο μακριά. Να παίρναμε και άλλα μηχανάκια. Ναι εντάξει. Και στο βιντεάκι αυτό που έρχεται με τη Foloi θα είναι πολύ ωραίο. Θα τους αρέσει. Εγώ αυτό πιστεύω. Ναι ρε. Μόλις φτάσαμε, είμαστε στο Κατάκολο, πάρκαρε, σβήσε. Το γύρω ανάποδα. Θα πάρεις και δύο πλάνα. Αφού ξέρεις τώρα. Φτιάκτο εσύ όπως θες ρε φίλε. Ωραία. Αφού ξέρεις τώρα ρε. Είσαι φωτογράφος. Μια χαρά. Πένα. Ναι φίλε, ωραίο. Κύριε βιντεογράφε. Χορηγία εδώ, MotoWear. Εννοείται πάντα. MotoWear ο φίλος εδώ. Μόνο MotoWear. Ναι φίλε, καλύτερη μάρκα. K4. Και πρέπει να πάρουμε και μια δικιά σου Αν το μπλούζα. φτιάξεις ποτέ, πάει και K4. Και έκατσε γιατί μπορώ να το βάλω τώρα. Τώρα δεν έχεις. Είναι και αυτό που λέει.
Φτάσαμε εδώ πέρα στο Κατάκολο. Ο Γιώργος είναι εδώ πέρα αυτός. Γεια σας παιδιά και πάλι. Είναι DJ, μπορεί κάποιοι να τον γνωρίζουν. Θα ρίξουμε μια ματιά στο XT. Για Δικάβολο που ήρθαμε ωραία. Με πλάγιαζε λίγο στο δρόμο, αλλά εντάξει, δεν τρόμαξα πολύ. Δεν μπορείς να πεις ήρθαμε πολύ άνετα. Όχι, πραγματικά αυτό είναι αλήθεια. Με τρόμαξε λιγάκι. Εντάξει, με το δικό μου πιστεύω αν τον πάρω βόλτα. Προσπάθησα, παιδιά, προσπάθησα. Δεν ξέρω αν θα ξανανεύει πάλι μετά. Αυτό είναι. Να βγάλω την κάμερα στο μηχανάκι. Δεν το λες και άσχημο. Είναι φρεσκοβαμένο, το έχει βάψει ο ίδιος, το έχει ανακατασκευεί όλο μόνος του, δεν το έχει πάει σε κάποιο μάστορα. Όπως βλέπετε έχει υδραυλικό συμπλέχτη, το έχει βάλει τώρα πρόσφατα. Είναι λιγάκι βρώμικο βέβαια, εντάξει, πλήσιμο θέλει. Εντάξει, φίλε. Δεν έχει κάτι απάνω όμως, δεν έχει γρατζουνιές κάτι, δεν έχει τίποτα. Όχι φίλε, τώρα το έβγαλα από βάψιμο, το βάψα μόνος μου, πρώτη φορά έλειωσα πιστόλι στα χέρια μου. Ωραία. Πιστεύω για πρώτη φορά. Όχι, για πρώτη καλό. φορά θα το πείτε και εσείς μόνοι σας, δεν έχει τίποτα το μηχανάκι. Αυτό το για πες μας τώρα τι άλογα βγάζει. Από ό,τι βλέπετε το έχει κάνει μοτάρ. Δεν ήταν έτσι στην αρχή η μαμά που το είχε πάρει. Όχι, όχι. Έχει βάλει ζάντο λάστιχα από ό,τι βλέπω Excel, λάστιχα Michelin. Ναι, έχει φιλτροχοάνες. Έχω καταργήσει φιλτροκούτι. Ωραία. Έχει υδραυλικό συμπλέχτη όπως είπες και εσύ Δήμο. Είναι 48 άλογα. Κοντέρ από ό,τι βλέπω ηλεκτρονικό. Εντάξει, αυτά Εγώ του λέω λιγάκι να το τα τυπλήσει βρήκα λίγο έτσι. ακόμα. Αυτά τα βρήκα έτσι, το κοντέρ το βρήκα έτσι να πω την αλήθεια. Τα υπόλοιπα σιγά σιγά. Έτσι. Δεν χρειάζεται να απλώνονται όλα από τώρα. Και όπως σας είπα αυτό το μηχανάκι με έσπρωξε, θα το δείτε στο επόμενο βίντεο, στη Folloy δηλαδή. Όπως σου είπα, πέτα το κάπα και πάρε XT. Μια ζωή θα σε σπρώχνει αυτό. Έτσι. Το λάδι να έχει μέσα θα σε σπρώχνει. Πραγματικά παιδιά, και λάδι να μην έχει μέσα, πιστεύω δεν πρόκειται ποτέ να πάθει κάτι. Και να σας πω ότι αν θυμάστε στο βίντεο που σας είπα τι μηχανάκια είχα και το XT. Ακριβώς αυτό το ίδιο, απλά σε μαύρο χρώμα. Εντάξει, μπορεί αυτό να είναι λίγα καλύτερο βέβαια, έχει εξατμίσεις. Κάτι Red Bull έχει βάλει από κάτω. Χορηγία Red Bull, φίλε. Χορηγία. Ναι, οχ. Να καλά η Red Bull. Μπράβο, ωραίος. Ποτέ άλλο μηχανάκι δεν έχει τίποτα άλλο. Μόνο βάψιμο έχει. Και σκελετό, όλα. Λαγκάνες, ψαλίδια, πυρούνια μπροστά. Δεν βάψες και το σκελετό από ό,τι βλέπω, ναι. Μια χαρά, δηλαδή για κάποιον που θέλει να κάνει τη βόλτα του, να πάει ήρεμα, προπαντός αυτό. Στη δουλειά του κυρίως. Στη δουλειά του. Και οικονομία. Θέλει και οικονομία, δεν καίει τίποτα. Τίποτα, σαν να έχεις παπεί 180. Μπορεί να θέλει να πάει σε κάποιο χωράφι, κάτι και αυτό κάνει. Εντάξει, στο χωράφι δεν πάω, η αλήθεια είναι. Εντάξει, ναι. Τώρα το έκανα μοτάρ να πάω στο χωράφι. Ναι, αυτό είναι λίγο μαλαγία. Πριν όμως πήγαινε, δεν κολώνει πουθενά. Τι να κολλώσει. Ούτε βουνά δεν βρίσκει τίποτα, από κάτω έχει καρίνα πάνω του. Εντάξει. Δεν κολλώνει. Για τη χρήση αυτήν και τη χρήση που το θέλει αυτός, γιατί είναι από χωριό, είναι ότι πρέπει. Τώρα, άμα πάρει κάποιο 1000. Δεν παίρνω και θα σκοτωθώ. Αυτό είναι το θέμα. Ότι είναι θα πάει να πει σε καμιά στροφή, παιδιά, και δεν ξέρουμε εκεί πέρα, μα ξαναβγεί. Αυτό είναι το θέμα. Να σας πω ότι για το βίντεο μου το άλλο στη Folloy θα έρθει στις επόμενες μέρες. Περιμένω ένα φιλαράκι, το ξέρετε, τον Νίκο, γιατί αυτός μου κάνει το μοντάζ. Είναι και αυτός μέσα στο βίντεο βέβαια, δεν οδήγησε κάτι, απλά τράβαγε το βίντεο. Μας έκανε μερικές ερωτήσεις και θα δείτε πολλά πράγματα. Ήταν πίσω από τις κάμερες. Ναι, ήταν πίσω από τις κάμερες. Το είπαμε βέβαια, ακούστηκε και αυτός. Απλά τώρα έχει μπλέξει γιατί κάνει και την πραγματική του δουλειά μαζί με τους γάμους βαφτίσια που τραβάει, που ξέρετε. Γι' αυτό δεν μπορεί να κάνει το μοντάζ ακόμα. Και αναγκαστικά μένεις λίγο πίσω κι εσύ. Μένω κι εγώ λίγο πίσω, όπως το λέει και ο Γιώργος. Εντάξει, αυτό βέβαια θα το ανεβάσω όπως είναι, δεν χρειάζεται μοντάζ να κάνω. Να σας πω αυτό, ήθελα ότι έρχεται το βιντεάκι με τη Folloy, το πρώτο μου vlog. Το μηχανάκι δεν ξέρουμε πότε θα το βγάλω ακόμα, το K4. Πιστεύω να μην μου φάει όλο το καλοκαίρι. Τι πιστεύεις εσύ? Με το μάσταρα που έμπλεξες. Βλέπετε, δεν ξέρω τι να πω, αλήθεια. Τι άλλο. Το βιντεάκι είναι όλο τραβηγμένο με την 360, δεν έχω βάλει άλλη κάμερα, ούτε κινητό, μικρόφωνα και την 360 μόνο. Ελπίζω να έχει βγει κάτι καλό, να σας αρέσει. Αυτά. Θες κάτι άλλο να πεις, Γιώργο? Νομίζω τους καλύψαμε, ναι, για την ώρα. Σήμερα φορέσαμε και τα καπελάκια, δεν ξέρω γιατί, είπαμε έτσι το για την αλλαγή. Για την αλλαγή. Εγώ πρώτη φορά φοράω καπέλο.
Δεν είμαι συνηθισμένος στα καπέλα. Ωραίος. Μείνετε συντονισμένοι. Έρχονται και άλλα βιντεάκια. Ένα που ετοιμάζουμε τώρα. Αν σας αρέσει και όλα σε αυτό το βιντεάκι και άλλα βιντεάκια, κάντε μου ένα subscribe εδώ πέρα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.